Είσαι υπάλληλο και προσπαθείς να κάνεις όσο καλύτερα γίνεται τη δουλειά σου, αλλά ο εργοδότης θεωρεί ότι αυτό δεν είναι αρκετό, ότι πρέπει να δουλεύεις ανήλωτας, όχι 6 μέρες την εβδομάδα, αλλά 7. Χαστούκι, φάπα, τραμπουκισμός, λεκτική βία και πάει λέγοντας. Είσαι υπάλληλο στο αεροδρόμιο και προσπαθείς να εξυπηρετήσεις όσο καλύτερα γίνεται τους ανθρώπους, τους επιβάτες και τους ανθρώπους που θέλουν να πετάξουν, αλλά ξαφνικά έρχεται ένας πρώην υπουργός που θεωρεί ότι μπορεί να μπιπ όλο τον κόσμο βάσει του αξιώματός του. Χαστούκι, χτύπημα στο κεφάλι με το κινητό, λιποθυμία, άρνηση της είδησης μετά, άρνηση του γεγονότος και απειλές τύπου μη με αγγίζετε γιατί είμαι ο καλύτερος, έχω ασυλία, δεν μπορείτε να με αγγίξετε και τέτοια. Φίλες και φίλοι, ζούμε στην χώρα του τραμπουκισμού. Ζούμε σε μια χώρα όπου η εξουσία είναι το παν. Ζούμε σε μια χώρα όπου το 95% των ανθρώπων παλεύουν για να βγάλουν τα προς το ζήν, με το κόστος ζωής να είναι στα ύψη, να προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε και από πάνω να έχουμε ανθρώπους σαν τον κύριο Αυγενάκη με εξουσία, με ματσό χαρακτήρα, να καταχαιριάζουν υπαλλήλους στο αεροδρόμιο επειδή είναι κάποιοι, επειδή είναι το 41%, επειδή είναι εξουσία, επειδή νιώθουν και πιστεύουν και είναι σίγουροι ότι εκείνους δεν μπορεί να τους αγγίξει τίποτα και μόνο εκείνοι μπορούν να αγγίξουν εμάς και με βίαιο και κακοποιητικό τρόπο. Το θέμα της ημέρας είναι σήμερα. Κυκλοφόρησε ένα βίντεο το οποίο τραβήχτηκε πριν από 5 μέρες και δεν είναι πολιτική αυτή η συζήτηση, δεν αφορά πολιτικό, δεν έχει πολιτική χρειά, τέλος πάντων, δεν αφορά κάτι πολιτικό, αλλά αφορά την κοινωνία στην οποία ζούμε, γιατί ο ανώτερος πάντα πιστεύει ότι μπορεί να ασκεί λεκτική βία, σωματική βία στον κατώτερο, υποτιθέμενα κατώτερό του, γιατί είμαι της άποψης ότι όλοι είμαστε ίσοι, αλλά τέλος πάντων είμαι σίγουρος ότι και εσύ το έχεις βιώσει σε μικρότερο ή μεγαλύτερο βαθμό στη δουλειά σου, σε κάποιο τομέα της ζωής σου, τέλος πάντων, και εγώ το έχω βιώσει. Έχω υπάρξει σε εταιρεία όπου ο προϊστάμενος ήταν, να μην τον χαρακτηρίσω τέλος πάντων, απαιτούσε από πολιτές και πολίτριες να κάνουν τη δουλειά τους όχι μόνο όσο καλύτερα μπορούν, που αυτό είναι το προφανές, αλλά να του φέρνουν χρήμα, γιατί αλλιώς είχε λεκτική βία, εξευτελισμό μπροστά στο σύνολο των εργαζομένων, και αυτό βρωμάει από το κεφάλι. Είναι μια νοοτροπία που έχει καμουφλαριστεί μέσα σε μια υποτιθέμενα καλή κοινωνία των αρίστων, αλλά βρωμάει και ζέχνει ματσίλα, βαρβατίλα, χουντίλα και εγώ δεν ξέρω τι άλλο σε ύλα μπορεί να καταλήγει. Πάμε να διαβάσουμε τι συνέβη με τον, ας τον πούμε, κύριο, ο οποίος αρνείται να παραιτηθεί κιόλας. Νιώθει ότι έχει το δικαίωμα να χτυπάει τους συνανθρώπους επειδή το αξίωμά του είναι μεγαλύτερο, επειδή είναι μέλος της κυβέρνησης, επειδή είναι βουλευτής, και αυτό είναι το γενικότερο απάβγασμα όλου αυτού που ζούμε τα τελευταία χρόνια. Το γεγονός ότι αυτοί νομίζουν όλοι ότι μπορούν να μας κάνουν ό,τι θέλουν, ακόμα και να μας χτυπάνε όταν προσπαθούμε να κάνουμε όσο καλύτερα μπορούμε τη δουλειά μας. Πάμε να δούμε το άρθρο, να το διαβάσουμε, επειδή σίγουρα θα το έχετε διαβάσει, αλλά έτσι να έχουμε μια σφαιρική άποψη για το τι συνέβη. Η κατακραυγή είναι δημόσια, δεν το συζητάμε. Είναι απαράδεκτες αυτές οι συμπεριφορές. Αυτές οι συμπεριφορές, όπως είναι κολαπτώμενες εδώ και πολλά χρόνια, συμβαίνουν και δεν ξέρω αν η κοινωνία μας θα καλυτερεύσει ποτέ. Δυστυχώς δεν έχω και μεγάλη ελπίδα για όλα όσα συμβαίνουν τριγύρω, από μαφιόζους που κυβερνάνε, όχι πολιτικούς, μιλάμε για άλλους μαφιόζους, από ανθρώπους της νύχτας που δολοφονούν τριγύρω άλλους ανθρώπους σε μαφιόζικα χτυπήματα, σε τέτοιες συμπεριφορές πολιτικών προσώπων που υποτίθεται ότι θα έπρεπε να αποτελούν παράδειγμα για όλους τους υπόλοιπους, αλλά είναι όχι ο ίδιος, όχι ο συγκεκριμένος, αλλά γενικότερα μοιάζουν περισσότερο με κατακάθια παρά με οτιδήποτε άλλο. Δεν είναι τυχαίο εξάλλου ότι υπάρχουν πάρα πολλές αναφορές για βουλευτές που είναι μέλη της κυβέρνησης, όχι σε υπουργικές θέσεις, αλλά έχουν αντίστοιχες συμπεριφορές, βίαιες συμπεριφορές, συμπεριφορές ανθρώπων που θεωρούν ότι έχουν τον κόσμο κάτω από τα πόδια τους και ότι μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν επειδή έχουν κάποιο αξίωμα και επειδή η βουλευτική τους ασυλία τους δίνει εν μέρει το δικαίωμα να κάνουν ό,τι γουστάρουν χωρίς να διωχθούν για αυτό, έτσι.
Ο Αβγενάκης, λοιπόν, ο κύριος Αβγενάκης, χτύπησε υπάλληλο αεροδρομίου και ζητά μισή συγγνώμη. Θα δούμε και το βίντεο, το έχετε δει. Στη δημοσιότητα, λοιπόν, βίντεο με τον πρώην Υπουργό Λευτέρη Αβγενάκη να χτυπά εργαζόμενο του Ελευθέριους Βενιζέλος. Ανεβοκατέβαζε αναρτήσεις προσπαθώντας να ψελίσει μια συγγνώμη. Σφοδρές αντιδράσεις έχει προκαλέσει το βίντεο που έφερε στη δημοσιότητα το Voice News, στο οποίο φαίνεται ο πρώην Υπουργός της Κυβέρνησης Λευτέρης Αβγενάκης να χειροδικεί σε υπάλληλο αεροπορικής εταιρείας στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος. Και δεν παραιτείται και δεν τον ξυλώνουν. Μένει να δούμε τι θα γίνει. Άγριο ξύλο, λοιπόν, λέει το Voice News, από υπουργό σε υπάλληλο του Ελευθέριος Βενιζέλος. Είναι 1,5 λεπτό το βίντεο. Θα το βάλω να το δούμε χωρίς ήχο, γιατί μπορεί να υπάρχουν και πνευματικά δικαιώματα. Πάμε. Ο υπάλληλος μιλάει στο τηλέφωνο, προσπαθεί να συνεννοηθεί, γιατί ο κύριος Αβγενάκης άκουσε το όνομά του 3 φορές, αργοπόρησε χαρακτηριστικά και εδώ κοιτάξτε τι κάνει. Αν είναι δυνατόν, έτσι, να υπάρχει τέτοια συμπεριφορά σε υπάλληλο ενός αεροδρομίου και γενικότερα σε οποιοδήποτε υπάλληλο. Να χειροδικούν άνθρωποι γενικότερα και ειδικότερα άνθρωποι τέτοιοι. Κοιτάξτε εδώ. Και παίρνει το τηλέφωνο να συνεννοηθεί, υποτίθεται μόνος του, έτσι. Αν είναι δυνατόν. Πείτε μου τι πιστεύετε κι εσείς για αυτό το πράγμα. Προφανώς είμαστε όλοι ενάντια σε κάθε μορφή βίας, είτε είναι ελεκτική είτε είναι σωματική, αλλά αυτά εδώ έχουν ξεφύγει τα πράγματα. Δεν πάμε καλά, καθόλου καλά. Κάτι πρέπει να γίνει με αυτούς. Επαναλαμβάνετε το βίντεο εδώ για να πάρετε μια ιδέα σε slow motion, και υπάρχουν και άλλα βίντεο από ό,τι φαίνεται και θα καταλάβετε τι εννοώ σε λίγο που θα διαβάσουμε και το υπόλοιπο άρθρο. Πάμε να δούμε τι λέει το υπόλοιπο άρθρο. Η συγγνώμη του Αβγενάκη υποκατέβηκε σήμερα το πρωί, λοιπόν, και έπειτα από την αποκάλυψη του βίντεο, ο Λευτέρης Αβγενάκης ανάρτησε στον επίσημο λογαριασμό του στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ένα κείμενο στο οποίο έκανε λόγο για υπερβολές και ανακρίβειες, ενώ υπάρχουν βίντεο, δηλαδή είναι η πάγια τακτική των κυβερνώντων, οποιοδήποτε κόμματος θα πω εγώ, να διαψεύδουν αδιάσυστες αποδείξεις και να κάνουν το άσπρο μαύρο, τη νύχτα μέρα. Λοιπόν, στο οποίο έκανε λόγο, λέει, για υπερβολές και ανακρίβειες σχετικά με το περιστατικό, ζητώντας παράλληλα συγγνώμη. Ωστόσο, λίγο αργότερα η ανάρτηση δεν ήταν πλέον διαθέσιμη. Είμαι έκπληκτος από τις υπερβολές και ανακρίβειες που διακινούνται σε δημοσιεύματα των τελευταίων ημερών για περιστατικό άγριου ξυλοδαρμού, λιποθυμιών, χειροδικών από μέρους μου. Πράγματι, υπήρξε ένα περιστατικό λεκτικής έντασης στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος με υπάλληλο της εταιρείας, καθώς με αδιανόητη αντιεπαγγελματική συμπεριφορά, μιλάμε, οι άνθρωποι έχουν θράσος, έτσι. Δεν μου επέτρεπε να επιβιβαστώ επικαλούμενος ότι είχε ολοκληρωθεί η μεταβίβαση, ενώ όπως με τα μάτια που διαπίστωσα, οι επιβάτες ήταν στη φυσούνα επιβίβασης. Τέλος, αρνείται, λέει, κατ' επανάληψη, αρνήθηκε στον υπουργό, έστω και τέος υπουργό, να επιβιβαστεί. Έπρεπε να του τρώσεις κόκκινο χαλί, φίλε μου. Έπρεπε να σκύψεις κάτω, να του φιλήσεις τα πόδια. Δυνατότητα επικοινωνίας με προϊστάμενό του ή άλλο υπεύθυνο της αεροπορικής εταιρείας, ως ίστατη προσπάθεια να καταφέρω να ταξιδέψω στην ώρα μου, κάτι που με οδήγησε, λέει, να προσπαθήσω να χρησιμοποιήσω το τηλέφωνο για να μιλήσω ο ίδιος. Ωστόσο, το περιστατικό παρέμεινε σε επίπεδο διαφωνίας και λεκτικής έντασης μόνο. Το είδαμε και από το βίντεο. Μόνο λεκτική ήταν η ένταση, κύριε Αβγενάκη. Σε κάθε περίπτωση, ζητώ ξεκάθαρα συγγνώμη για την ένταση και την αναστάτωση που προκλήθηκε. Από εκεί και πέρα, λέει, με προβληματίζει η αιμονή κάποιων να επιδιώκουν διαρκώς τη δημιουργία εντυπώσεων και σκιών για το πρόσωπό μου. Τι λες, ρε φίλε. Λυπάμαι, λέει, αλλά η αλήθεια δεν κρύβεται. Κύριε Αβγενάκη, και οποιοδήποτε κάνει τέτοιες ιδεχτείς πράξεις, όντως η αλήθεια δεν κρύβεται ορισμένες φορές και όντως καταγράφεται σε βίντεο. Λίγο αργότερα επανήλθε με μια νέα ανάρτηση, στην οποία και πάλι δεν θα τη διαβάσουμε όλοι. Δεν παραδέχτηκε ότι έριξε χαστούκι, αλλά το είδαμε όλοι. Το Μαξίμου καλεί Αβγενάκη για εισηγήσεις για τη διαγραφή του. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Παύλος Μαρινάκης βρισκόταν στον αέρα του τηλεοπτικού σταθμού Αντένα, που έπαιξε το βίντεο και προανήγγειλε ότι ο κύριος Αβγενάκης θα κληθεί να δώσει εξηγήσεις για το περιστατικό. Πράγματι, ο πρώην Υπουργός και Βουλευτής εκλήθη, λέει, να δώσει καταρχήν εξηγήσεις από τον πρόεδρο της Βουλής. Σύμφωνα με κυβερνητικά στελέχη, λέει, ο Αβγενάκης πηγαίνει άμεσα για παροχή εξηγήσεων στον γραμματέα της κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Δημοκρατίας, Σταύρο Καλαφάτη, όπως προβλέπεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Πιστεύετε ότι θα του κάνουν τίποτα? Τίποτα δεν θα του κάνουν. Εδώ ο κύριος Καραμανλής, που κουνούσε το δάχτυλο και έλεγε δεν θα μου μιλάτε εμένα για ασφάλεια, ήταν ηθικά τουλάχιστον αυτουργός και υπεύθυνος για τη δολοφονία στα Τέμπη, και μετά έβαλε υποψήφιος και πέρασε, βγήκε κιόλας. Έτσι.
Εν τω μεταξύ, ενώ μετά την ανάρτηση Ευγενάκη ο κύριος Μαρινάκης περιορίστηκε να πει: Νομίζω ότι θα επανέλθουμε σύντομα, το θα έχω κάτι νεότερο. Το σύντομα σημαίνει όταν εμείς θα ξεχάσουμε το περιστατικό γιατί έχουμε κοντή μνήμη. Δεν έχει να κάνει με μένα, λέει. Παρέπεψε έτσι εμέσως πλήρης σαφώς τις αποφάσεις που θα πάρει ο ίδιος ο Κυριάκος Μητσοτάκης για την τύχη του βουλευτή και πρώην Υπουργού. Δέχεται, λέει, βεβαίως εισηγήσεις για διαγραφή του κ. Αυγενάκη, καθώς εκτιμάται ότι μετά το 28% που ελπίζω να πέσει στα τάρταρα στις ευρωεκλογές, τέτοιες συμπεριφορές δεν είναι διαχειρίσιμες. Πάμε τώρα στην καταγγελία που λέει ότι το περιστατικό βιοπραγίας έγινε γνωστό χθες έπειτα από καταγγελία της Ομοσπονδίας Συλλόγων Εργαζομένων στις Υπηρεσίες και το Εμπόριο. Και μπράβο σας για την καταγγελία. Σύμφωνα με την καταγγελία αυτή, το περιστατικό έλαβε χώρα πριν από λίγα 24 ώρες σε πύλη εξόδου. Όπως αναφέρεται, όλα ξεκίνησαν με τον πρώην Υπουργό να μπερδεύει τις πύλες με αποτέλεσμα να κλείσει η πτήση, όπως είναι λογικό και όπως θα έπρεπε να συμπεριφερθούν σε κάθε άνθρωπο. Είχαν προηγηθεί 3 αναγγελίες με το ονοματεπώνυμο του πρώην Υπουργού, χωρίς ο ίδιος να εμφανιστεί. Όπως αναφέρεται στην ανακοίνωση, ο πρώην Υπουργός ταξίδευε από την Αθήνα σε έναν από τους νομούς της Κρήτης. Με αρκετά μεγάλη καθυστέρηση εμφανίστηκε τελικά στους εργαζόμενους του αεροδρομίου και άρχισε να φωνάζει. Δηλαδή είναι τσαρδί του εκεί πέρα. Τι κάνετε εσείς εδώ, μπορεί να άργησα, αλλά ανοίχτε μου τις πύλες να πετάξω γιατί εγώ είμαι υπουργός. Το πράγμα ξέφυγε όταν ο πρώην υπουργός χτύπησε με την άκρη του κινητού του στο κεφάλι μέλος προσωπικού του αεροδρομίου, το οποίο μάλιστα έπεσε λιπόθυμο από το χτύπημα στον γκισέ ελέγχου των εισιτηρίων. Και αυτό δεν υπάρχει σε βίντεο. Με τους υπόλοιπους υπαλλήλους να προσφεύγουν στη συνδρομή της αστυνομίας. Όμως, σύμφωνα πάντα με την ίδια ανακοίνωση, ο πρώην υπουργός της κυβέρνησης, ακόμη και μπροστά στους αστυνομικούς, γιατί είναι τσιράκια τους, όχι όλοι, αλλά πάρα πολλοί, δουλεύουν ως ασφάλεια στους υπουργούς, τους βουλευτές κτλ. Και το γνωρίζουν όλοι. Ακόμη και μπροστά στους αστυνομικούς, λοιπόν, επιχείρησε να πουλήσει τσαμπουκά, απειλώντας ένα δόκιμο πως θα τον μεταθέσει. Μιλάμε για πρακτικές 50 χρόνων πίσω και οι οποίες είναι ενισχύει ακόμα και σήμερα, και λέγοντας σε όσους επιχείρησαν να τον ηρεμήσουν: μη με ακουμπάτε, έχω ασυλία. Η ΟΣΕΙΠΕ ζητά τη διερεύνηση του περιστατικού καθώς και να ελεγχθεί το οπτικοακουστικό υλικό της τελευταίας εβδομάδας των πυλών εξόδου για πτήσεις από την Αθήνα προς την Κρήτη. Ταυτόχρονα ζητά από τον εμπλεκόμενο πρώην Υπουργό, αν αναγνωρίζει τον εαυτό του, να αναλάβει την ευθύνη και να βρει το πολιτικό θάρρος ώστε να επιβεβαιώσει ο ίδιος το περιστατικό. Φίλε μου, αυτό δεν πρόκειται να γίνει ποτέ. Δεν πρόκειται να παραδεχτεί τίποτα, όσα βίντεο και αν υπάρχουν. Και εδώ φτάνουμε στην κατάληξη της συζήτησης, ότι οι άνθρωποι πλέον είναι τόσο απροκάλυπτοι που έχουν φτάσει στο σημείο να χτυπάνε συνανθρώπους τους επειδή νομίζουν ότι έχουν πιάσει τον παπά μην πω από πού. Και αυτό δεν πρέπει να το επιτρέπουμε. Όχι σε πρώην υπουργούς, όχι σε βουλευτές, σε κανέναν άνθρωπο. Δεν πρόκειται και δεν πρέπει να επιτρέπουμε ούτε λεκτική ούτε σωματική βία. Είτε αφορά κάποιον εργοδότη μας, είτε αφορά κάποιον ανώτερό μας σε εισαγωγικά στα χαρτιά, είτε αφορά κάποιον βουλευτή ή κάποιον άνθρωπο με πολιτικό αξίωμα. Όλοι όσοι υπόκεινται σε τέτοιες πράξεις θα πρέπει να υποστούν και τις αντίστοιχες συνέπειες, ανεξάρτητα με το αξίωμά τους. Αυτό ήθελα να σας πω, αυτό ήθελα να μεταφέρω τις σκέψεις μου πάνω στο θέμα που έχει προκύψει. Πείτε μου και εσείς τι πιστεύετε για το ζήτημα αυτό. Επέλεξα να ανοίξω και πάλι αυτό το κανάλι με ένα τέτοιο θέμα. Θα έρθουν πολλά ακόμα βιντεάκια που σχετίζονται όχι με την πολιτική επικαιρότητα, με την κοινωνική επικαιρότητα γενικότερα, με τις φωτιές που θα μας κάψουν όλο το καλοκαίρι, από ό,τι φαίνεται ήδη έχουν ξεκινήσει, με πάρα πολλά πράγματα που σχετίζονται όμως με την κοινωνική υπόστασή μας και τον κοινωνικό αγώνα που κάνουμε προκειμένου κάποια στιγμή, ελπίζω, να έχουμε μια καλύτερη ζωή εδώ στην Ελλάδα χωρίς να χρειάζεται να φύγουμε 5.000 χιλιόμετρα μακριά. Να είστε όλοι καλά και θα τα ξαναπούμε όπως πάντα στο επόμενο επεισόδιο.